Φτάσαμε Λισαβόνα. Ήρθαμε να δούμε τη Sporting. Φτάσαμε στο Ζωζέ Αλβαλάντε, πάμε να δούμε ματσάκι. Muchas gracias, afición. Este es para vosotros. Βρισκόμαστε στο στάδιο Ζωζέ Αλβαλάντε, χτισμένο το 2003 για τις ανάγκες του Ευρωπαϊκού Πρωταθλήματος, το οποίο πήραμε. Έτος ίδρυσης 1906 από τον κύριο εδώ πίσω, τον Ζωζέ Αλβαλάντε.
Resultado: Sporting Arouca. Sporting Arouca. Ήταν τέλειο, ξεκίνησε το παιχνίδι και όλοι τραγουδούσαν τον ύμνο. Αν ξέρει κανείς γιατί γίνεται αυτό, ας το γράψει στα σχόλια. Λοιπόν, επιτέλους κάναμε το πρώτο μας επεισόδιο, το πρώτο μας παιχνίδι. Ξεκινάω με Sporting Λισαβόνας, έτσι. Αριστερίδη. Έλα. Αυτό που ποτίζουνε. Ναι. Το κάνουν σε κάθε αγώνα. Ναι. Ναι, άμα βρέξει το χορτάρι, γίνεται πιο... σκάει μπάλα ρε παιδί μου και τρέχει πιο γρήγορα, έτσι είναι πιο γρήγορο το παιχνίδι. Δεν κάθεται η μπάλα, δεν βαλτώνει. Τι λες, το αντίθετο θα σκεφτόμουν. Όχι, γιατί πάνω στο χορτάρι ρε παιδί μου, πώς το λέμε. Νομίζω ότι πάνω στο νερό... Γλιστράει. Ναι, δεν είναι βαλτωμένο νερό, εσύ, δεν είναι ποσότητα. Απλά βρέχεται το γρασίδι και σκάει μπάλα πάνω και πηγαίνει πιο γρήγορα. Ή άμα γλιστρίζεις πάνω στο γρασίδι, γλιστράς. Άμα κάνεις γλίστρα, δεν το έχεις δει άμα που κάνουν με αυτό, με το, που βάζουν γκολ και κάνουν με το στήθος, σέρνονται στο γρασίδι. Αυτό που ναι. το κάνεις με στεγνό θα μείνεις σαν μαλάκας εκεί, δεν θα πας στεγνό. Α, ναι, σωστά. Contra tudo e contra todos, é dia de jogo! Καλό ματσά. Παίζουν ωραία βαλίτσα. Obrigado, sportinguistas, por terem sido o 12º jogador. Obrigado a todos! Πολύ ωραία. Κούρικη Sporting. Μπράβο, ωραίος. You are the best fan. Δικαιολογημένα ο man of the match. Ξεκινάμε με νίκη, Κούρικη, για Sporting Λισαβόνα. Πάμε και για άλλα ταξίδια τέτοια. Αν θέλετε να δείτε και άλλα τέτοια βίντεο, κάντε like και εγγραφή. Φύγαμε, έχεις τριμοξίδι τώρα και έξω εδώ. Σιγά σιγά, πάμε να πάρουμε το μετρό. Ωραία βραδιά, μου άρεσε. Τελειώσαμε, πάμε πίσω.